παιδιά, είμαι ο Δημήτρης και αυτός είναι ο φίλος μου, ο Γιώργος. Τι κάνεις? Τι κάνεις ρε? Τρετάς. Τι κάνεις ρε, γιατί είσαι εδώ? Εγώ μόνος μου κάνω τα βίντεο. Ναι, καλά, εντάξει, ό,τι πεις. Γιατί έρχεσαι εσύ εδώ? Γιατί... πού πας? Οκ. Τώρα παιδιά εμείς θα παίξουμε λίγο survival, θα φτιάξουμε και faction. Και τώρα πάμε να βρούμε κάποιο μέρος. Γιώργο πάμε? Πάμε ρε. Έλα πάμε. Να βρούμε κάποιο πάλι βράδυ είναι ρε φίλε, γιατί θα μας σκοτώσουν τα ζόμπι. Α, περίμενα armor. Hacker. Στα αλήθεια παιδιά, όσοι δεν πιστεύουν είναι hacker. Μπορώ να το πω. Είναι hacker, αλλά πως κάποιος άμα παίζει αυτόν τον να μην σε κάνει ban. Να μην το πιστεύω. Βασικά τώρα δεν το έχω ενεργοποιήσει. Α, οκ. Βρήκα jungle τέτοιο, να πάρουμε jungle. Wood. Βάζω στοίχημα, δεν σπάει. Είναι στην αρένα ρε και δεν σπάει. Ναι, όχι ρε, πρέπει να πάμε κι άλλο μακριά για να σπάσουμε. Ακολούθαμε γιατί θα με χάσει τώρα. Το μπουά δεν μπορούσα να με... Ανάσε, σε βλέπω. Ωραία, εσύ μη προχωράς, εγώ πάνω στο δέντρο είμαι. Τρότουμπα! Γεια σου. Ο Μιτζή με 5,5 live. 1, 2, 3, 4, 5. What the fuck. Τέλος πάντων, προχωράμε. Έλα πάμε. Au. Μπουνίτσες παίζουμε. Σπάει. Α, σπάει γιατί τώρα όταν σε πατάω μπουνιές πρέπει να σπάνε γιατί σε πατάω μπουνιές, ξέρεις τι. Σκελετός. Έτσι. Σκελετός είναι. Έλα, με καλύψει. Πού είσαι? Άμα χάσω πάλι έφερε. Ο Μιτζή. Λολ. Εσύ μάζεψες ξύλο και εγώ θα σε προστατεύω. Έλα εδώ ρε τι creeper. Άσε εμένα. Μάζεψε και εσύ ξύλο. Αυτό θέλουμε μόνο. Ξύλο για να φτιάξουμε faction. Τώρα μπορούμε να πάρουμε και λίγα κρόκαλα τώρα, σιγά, μπορούμε να κάνουμε και mine. Έλα. Ναι. Όχι, τώρα δεν μας ακούνε, μετά θα το βάλω το βίντεο. Τώρα κάνουμε μια προσπάθεια. Και άμα είναι καλό το βίντεο, μετά θα το ακούσω. Άμα είναι καλό το βίντεο, θα το κατεβάσω. Κατάλαβες? Πολύ βαρετό μου. Ποιο? Το βίντεο. Τι να κάνουμε, άμα παίζαμε Skywars θα διασκεδάσαμε. Τώρα για πρώτο βίντεο τώρα θα κάνουμε Skywars. Θα παίξουμε λίγο εδώ το survival. Και μετά Skywars, survival games και τέτοια. Μάζεψα πολύ. Ναι, πάρα πολλά wood έχει εδώ. Όχι, no. Α, τώρα έπεσες. Αου. Αυτό θα ήταν που θα έχει πλάκα τέλος πάντων. Αυτό θα έχει πλάκα να το δείχνω. Τώρα σιγά να δούμε πώς... Το βίντεο είναι 10 λεπτά. Κιόλας πήγαμε στα 10 λεπτά. Όχι, 4 λεπτά είναι τώρα, έχουμε κι άλλο. Ωραία. Τι πιστεύω να γράφεις? Τι να γράφω? Το βίντεο. Τώρα γράφει αυτό. Γράφει. Ενώ κάνω τώρα το βίντεο. Πριν δεν το έκανε. Όχι ρε, τώρα κάνω το βίντεο και μετά θα το ανεβάσω. What the fuck? Σε ρωτάω. Μας ακούνε? Όχι. Αυτό σε ρωτάω. Ναι. Οκ, μάζεψα πάρα πολύ wood. Εσύ μάζεψες, έχουμε τώρα 1, 2, 3, 4 στάκια έχουμε. Τώρα. Ναι, εγώ τα μάζευα αφού. Έλα, πάμε. Ωραία.
Περίμενε. Όπα, γκάπλ, ακούω. Α, εσύ που τρώσεις. Οκ, πάμε. Και περίμενε. Λαγκάρες. Όχι. Ξύπνα. Αου! Ξύπνα. Άντε. Εδώ είναι χιόνι. Όπως βλέπεις. Και εγώ Θα σκάσεις. Spider. Δεν πειράζει, καλό. Κάμε σου ρεσορμάει. Η αράχνη. Όταν είναι νύχτα σε βαράει, ρε πια μέρα. Και μέρα δεν σε βαράει. Δεν σε βαράει. Nice. Αλλά εγώ δεν τη βαρέσω. Γιατί είναι σπαστική. Ναι, όλη την ώρα. Κάτι τέτοιο κάνει. Και είναι σπαστικιά. Άμε να το κάνουμε σε βουνό ή κάτω από τη γη το σπίτι. Λες θα το κάνουμε κάτω από τη γη για να μην μας το βρουν. Ναι. Είμαι πολύ ειδικός σε αυτά τα πράγματα. Wow, κοίτα εδώ tragic. Κοίτα εδώ. Ναι, πάμε. Είχα βίντεο με έναν φιλό. Άμε! Περίμενε γιατί ο αδερφός μου βλάκας μιλάει. Θα πάμε. Το snowboard πρόσεχε. Πήρε snowball. Ναι. Πάρε κι άλλο γιατί μετά θα το καλύψουμε με snowball για να ξέρουνε ότι δεν είναι εδώ η φάκτιόν μας. Κατάλαβες. Ναι. Τώρα που είσαι. Εδώ είμαι, από πάνω σου. Και πρρ. Με το φτιάρι σε βάρισα. Μην τυχόν και το ξανακάνεις. Θα μου σπάσει το κράτος. Πρόσεχε εδώ, μην πέσεις. Έτοιμο είναι. Έλα πάμε, πρόσεχε μην πέσεις. Εγώ ένα έπεσα. Πάμε ρε! Πάμε να γυρνάσω από το γη έτσι πάνω σου και δεν... Πώς θα ανέβω τώρα πάνω. Ρε πάμε κάτω. Να το φτιάξουμε κάτω από το νερό σαν την Ατλαντίδα. Μπορεί να μπω σε αυτό σε κάπου. Άφαρο. Έλα βρήκα εδώ. Και περίμενε λίγο. Εδώ είμαι. Just a moment. Απλά περίμενε. Καλά. Μπορείς να γράψεις το βίντεο τώρα. Ωραία. Είναι 7 λεπτά. Αυτοί τώρα δεν μας ακούνε. Όχι σου λέω βρε. Γιατί δεν μας ακούνε. Γιατί όταν το ανεβάσω τα βίντεο θα κάνανε κι άλλα. Τι είπες. Sorry παιδιά, νευρίασα και το έκανα βλακεία. Αλλά τώρα αφού μας τελειώνουν τα λεπτά, στο άλλο βίντεο θα την έχω φτιάξει τη φύ. Πριν λίγο και μου έλεγες ότι δεν μας ακούνε. Δεν μας ακούνε ρε. Και μετά όταν θα το ανεβάσω θα βλέπουμε το βίντεο. Ναι, αυτό εννοώ, τέλος πάντων. Άσε, παιδιά από πρώτη μέρα δεν τα πήγαμε. Ναι, αλλά στα άλλα τα βίντεο. Πρώτο μας βίντεο ήταν, εμείς. Έλα, άντε πάμε. Βρήκα μέρος, έλα, άντε. Μια τρύπα έσκα. Ρε φάξ. Περίμενε. Όχ, μπράβο που έσκυψες, μπράβο σου. Ωραία, εσύ βάλε woods και πάνε πάνω να καλύψεις την τρύπα. Και μετά κάνε με το πουά. Το φτάνεις? Torch έχουμε. Να. Μπορούμε να φτιάξουμε, είμαστε ίσες. Ναι, αλλά δεν έχουμε torches. Δεν πειράζει, θα φτιάξουμε. Ωραία, εσύ βοηθάς τώρα, άντε. Ναι, φτιάχνουμε πράγματα. Φτιάξε τώρα ό,τι να είναι. Φτιάξε. Ναι, λέω φτιάχνουμε πράγματα. Lol. Έχουμε 1 λεπτό. Ωραία παιδιά, μπορεί να κάνουμε τώρα και δεύτερο βίντεο, δεν ξέρουμε. Τι έβαλες ρε μέσα? Γυαλί. Τι γυαλί ρε, ξύλο είναι. Α, ξύλο. Ναι, για να κάνουμε κάπου να μην το πάρεις. Ξύλο καρβουνό. Ναι, Ω, τέλεια. το ήξερες. Δεν το ήξερα αυτό. Lol. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Ένα like και ένα subscribe με το φίλο μου εδώ. Βγάζουμε και armor. Μη βαράσαι, σκοτώσου. Μη βαράσαι, μη βαράσαι, μη βαράσαι, μη βαράσαι.